Το ποίημα αυτό είναι από την ποιητική συλλογή μου «Κατάθεση ψυχής». Ονομάζεται «Απλότητα». Να είσαι απλός, φίλε μου καλέ, και μη παλεύεις κάτι να αποδείξεις. Τι σημασία έχει άραγε να ξέρουν οι γύρω σου ποιος είσαι αλήθεια? Μη παλεύεις με θεούς και δαίμονες, μη τους δίνεις τροφή για να σε κρίνουν. Εσύ ξέρεις την αξία σου και κριτική θα κάμεις. Κοιμήσου και στο πάτωμα μαζί με τα σκουλίκια. Το πνεύμα σου στο χώμα δεν πατά και η ψυχή σου ψηλά πάντα θα πετά. Τι κι αν το κορμί σου δείχνει τόσο απλό μέσα σε συναντήσεις και συναναστροφές? Τι κι αν να φανείς ήρωας ή απλός διαβάτης είσαι στο σταθμό της ζωής? Η απλότητα έχει πλούτο και μεγαλείο που σπάνια αποδεικνύεται. Μα εσένα τι σε νοιάζει όταν γύρω σου δεν έχουν μέτρο σύγκρισης?